Ποιος είναι ο Θεός? Μια πολύ καλή ερώτηση. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές απαντήσεις σε αυτή την ερώτηση. Μερικοί λένε ότι δεν υπάρχει Θεός. Η απάντησή σας σε αυτή την ερώτηση θα καθορίσει το πώς συμπεριφέρεστε στους άλλους ανθρώπους και πού θα περάσετε την αιωνιότητα. Επίσης, η πεποίθησή μας σχετικά με το ποιος είναι ο Θεός θα καθορίσει το εάν λατρεύουμε το Θεό ή τους εαυτούς μας. Εάν αγαπάμε το Θεό, τότε θα αγαπάμε και τους ανθρώπους. Έχουμε τρεις μεγάλες θρησκείες σε αυτόν τον κόσμο. Είναι αντίθετες η μία με την άλλη και επομένως δεν μπορεί να είναι όλες αληθινές. Ας εξηγήσουμε. Ο χριστιανισμός λέει ότι ο Θεός πέθανε για τον άνθρωπο. Ο Ισλαμισμός λέει ότι ο άνθρωπος πρέπει να πεθάνει για το Θεό. Ο Ινδουισμός λέει ότι ο Θεός είναι αυτός που φτιάχνετε στο μυαλό σας. Ο χριστιανισμός λέει ότι ο Θεός έφτιαξε τον άνθρωπο. Ο Ισλαμισμός είναι λατρεία του εαυτού. Ο Ινδουισμός είναι λατρεία του εαυτού. Ο χριστιανισμός είναι χάρις του Θεού. Η λατρεία του εαυτού είναι η προσπάθεια να κάνετε για το Θεό αυτό που ο Θεός έχει ήδη κάνει για εσάς. Η χάρις είναι ο Θεός που κάνει για σας αυτό που δεν μπορείτε να κάνετε για τον εαυτόν σας. Με την χάριν έχετε σωθεί δια της πίστεως και όχι δια των εαυτών σας. Βλέπε προς Εφεσίους, κεφάλαιο 2, εδάφιο 8. Όλοι κάνουμε λάθη. Το χειρότερο λάθος μου ήταν η απόρριψη του Ιησού Χριστού. Η καλύτερη απόφασή μου ήταν η αποδοχή του Ιησού Χριστού ως σωτήρα μου. Ο Ιησούς ρώτησε τον Πέτρο: «Ποιος λες ότι είμαι?» «Ποιος λέτε ότι είναι ο Ιησούς Χριστός?» Βλέπε το κατά Ματθαίον, κεφάλαιο 16, εδάφιο 16. Το πώς θα απαντήσετε στη σημαντικότερη ερώτηση της ζωής σας θα καθορίσει το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον της ζωής σας. Ποιος λέτε ότι είναι ο Ιησούς Χριστός? Θέλετε να μάθετε περισσότερα? Πατήστε εδώ για περισσότερες πληροφορίες.